Γεια σε όλους, καλώς ήρθατε, τι κάνετε, πώς είστε? Είχα καιρό να ανεβάσω, συγγνώμη. Ήμουν διακοπές και δεν μπορούσα, δυστυχώς. Αλλά ναι, είμαι εδώ με ένα νέο παιχνίδι μπροστά μου σε αυτό που βλέπετε εσείς. Και ναι, θα παίξω, έχω αρχίσει να παίζω Minecraft και θα κάνω και βίντεο με Minecraft στο κανάλι. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, πάμε λίγο να μπούμε σε έναν κόσμο που έχω κάνει, να τσιλάρουμε λίγο. Λοιπόν, αυτό είναι ένα από τα skins μου, αλλά είναι τώρα αυτό φοράω. Είναι από το Skindex, άμα θέλετε να βρείτε και να δημιουργήσετε και τα δικά σας skins. Αυτό προσωπικά το βρήκα, ήταν custom, αλλά έχω και δικό μου έτοιμο skin που το έχω φτιάξει εγώ, αν και δεν είναι τόσο καλό. Και ναι, έχω βρει ένα village εδώ, σε ένα πολύ ωραίο μέρος, και να τσιλάρουμε λίγο, θα παίξουμε Minecraft. Αυτό το βίντεο είναι μόνο για intro σε αυτό το μέρος, στον κόσμο του Minecraft, και θα παίζω αρκετά συχνά, οπότε ναι, συνηθίστε. Είμαι εδώ με τους villagers. Γεια σου. Τι έχεις? Τίποτα δεν έχεις. Ωπα ρε, μπήκα μέσα στο πόδι. Ωραία. Είμαι desert κάπως. Αου. Έχω τσιψιό. Πάω μέσα στη θάλασσα, γιατί όχι. Τώρα από το πιο κάτω, δεν το έχω ξερευνήσει το μέρος, νομίζω. Ωραία. Ναι, και είναι τελευταία σκέψη στο πρόγραμμα. Ωραία, λοιπόν. Γεια σου. Λοιπόν, είναι ένα ωραίο village, μικρούλι. Και Iron Golem εκεί. Ωραία. Νομίζω... κουνήσου ρε. Εσύ δεν θα έπρεπε να είσαι εδώ. Λέω εγώ μία ιδέα. Μήπως πρέπει να την νιώσω να... Φέρ την πόλη. Τρώω νόμπα κάτω το village, ξέρω. Κουνήσου! Θα βοηθήσω λίγο τους villagers, γιατί μου έδωσαν προς ψωμί. Όχι και εσύ, εσύ δεν μπαίνεις. Όχι. Κάνω. Γιατί να ανοίξεις την πόρτα? Πες μου ένα Άντε παίρνει, βγες έξω. Η πόρτα πρέπει να φτιαχτεί λίγο. Συγγνώμη παιδιά, έχω τεχνικά issues. Ωραία, άντε. Κουνήσου. Όχι πάλι εσύ. Τι είσαι να κάνεις? Ωραία, άντε. Στο φτιάξα. Τι έγινε? Αυτά είναι που σου έφτιαξα εδώ. Όχι φάρμα. Τέλος πάντων. Ωραίος την τριβανάκι πάλι. Κολυμπήσου. Κολυμπάμε. Ωραία. Έχει ωραία σπιτάκια πάλι. Τα κακτάκια. Έχω πείτε στο κρεβάτι σου και δεν μπορώ. Ωραία. Ένα χαλαρό μέρος είναι. Ήρθα πλέοντας από τη θάλασσα από εκεί για πόση ώρα και βρήκα αυτό το village. Αυτό πως... Συγγνώμη, αυτό πως ακριβώς έγινε? Μπορείτε να μου εξηγήσετε? Αυτό το φυτοκάθηκε μόνο. Όχι, δεν φυτοκάθηκε. Οκ. Δεν ξέρω πως είναι αυτό, αλλά θα βοηθήσω τη θάλασσα. Ωραία. Ναι, γενικά έκανα λίγο farm κάποια sticks. Έχω leather pants με
Curse of Binding. Ναι, μην ρωτήσετε πως έγινε αυτό. Απλά τα βρήκα και τα έβαλα επειδή βαριόμουν. Wait, επιστρέφω λίγο. Sorry, παιδες, επέστρεψα. A few moments later. Επέστρεψα. Ναι, αυτό το νησί, να ξέρετε, είναι τεράστιο. Δεν έχω εξερευνήσει καν το μισό. Έχω πάει... εδώ είναι μόνο Ιάμος. Και έχω πάει σε ένα τεράστιο βουνό. Να, εκεί. Έχω πάει εκεί με τους πέτρες. Έχει εκεί άλλο biome. Έχει 5 διαφορετικά biomes, μόνο ένα νησί ξέρω εγώ. Είναι τεράστιο. Και ναι. Coordinates. Τι να είναι. Α, εντάξει. Ωραία. Να είμαστε. Πω. Δεν ξέρω τι γίνεται με αυτό. Απλά είναι άκυρο νερό. Στο πιο άκυρο σημείο. Αλλά εντάξει, ό,τι πεις. Άντε λίγο. Και αυτό. Έχουμε και λίγο λάβα. Δεν ψήνομαι να μπω μέσα γιατί έχω αρκετά πράγματα στο inventory μου. Και όχι, δεν θα μιλήσω. Δεν θα μιλήσω καλά γιατί η γλώσσα μου δεν μιλάει σήμερα. Ωραία. Παντού έχει αυτές τις λιμνούλες. Ξέρω. Θα μου πείτε δεν πρέπει να κάνω αλλά... Wow. Κάτι άλλο. Πάντως πολύ όμορφο μέρος. Δεν κάνεις μπάνιο να βλέπεις το πόδι την άβη σου. Το village που έχουμε πάει, έχουμε διανύσει πόσα blocks. Και από αυτή τη μεριά δεν έχω έρθει, οπότε μαζί θα δούμε τι έχει. Εν τω μεταξύ στο βουνό με τις πέτρες απλά ήταν πέτρες, κυριολεκτικά δεν είχε τίποτα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό το πράγμα? White terracotta. Δεν νομίζω ότι είναι white αυτό, δεν το λες white, αλλά... Κι άλλα sticks. Μ' αρέσουν τα sticks. Sticks. Τέλος sticks. Θα γεμίσουμε 3 stack με sticks, τι λέει. Ωραία, λοιπόν. Εδώ έχει 60 διαφορετικά biome. Ένα εδώ. Έχω 60 fps. Έφαγα λίγο τέτοιο bug στα δικά μου τα τέτοια settings. Πάρα πολλά sticks εδώ μου μέσα. Τα θέλω τα sticks. Δώστε μου sticks. Ναι, οκ. Θα γεμίσω 3 stacks με sticks. Άμα ξανακάνω craft sticks, δεν ξέρω, πρέπει να έχω πάει στο end και να μου έχουν τελειώσει τα sticks, δεν ξέρω πώς αλλιώς. Ή να κάνω 600 torches. Και ναι. Πάρε. Ρε. Τι φάση ρε. Έχει κι άλλο από εκεί. Ναι, okay. Αυτό θα το εξερευνήσω αύριο. Μόλις ξυπνήσω θα πάω. Γιατί είμαι πάρα πολύ μακριά από το village. Πρέπει να γυρίσω για να κοιμηθώ. Γιατί δεν ψήνομαι να πάω. Δεν ψήνομαι να πάω εδώ με 60 διαφορετικά τέρατα.
Δεν τίποτα. Ας έρχονται όλοι και όλα μαζί. Το έχω σε normal. Δεν είναι τόσο. Από φορά. Α, εντάξει, φτάνουμε. Θα μας πριντάρουμε, φτάνουμε. Αν και θα φάμε λίγο ξύλο, αλλά εντάξει, θα φτάσουμε. Wait, τώρα που το σκέφτομαι, πάρω το jungle boat μου. Θα πάμε από θάλασσα. Για να μην σπονάρουν και να μας φάξουν εδώ πέρα. Πάμε το λιμανάκι. Είναι... Εδώ εντωμεταξύ έχει πάρα πολύ τέτοιο κοράλια κάτω, άμα δείτε. Ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το μέρος. Θάλασσα. Να το... Φτάσαμε στο λιμάνι. Όπα. Γιατί πάτσα. Και μη σχολιάσετε. Είμαι ακόμα λίγο newbie στο Minecraft, συγγνώμη. Έπαιζα τον Bedrock Edition ή τον Java. Γεια σας. Γεια σας παιδες. Ωραία. Το σπιτάκι μου είναι από πάνω. Οπότε πάμε λίγο. Γουρούνι. Πολύ γουρούνι πέφτει. Άου. Πώς. Πώς έχασα έκανε damage. Και δεν θα το σχολιάσω. Ωραία. Να αυτό είναι. Ναι, συγγνώμη. There are monsters nearby. Τα διέλυσε όλα το Iron Golem. Εσύ... Δεν θα περάσουμε ωραία. Αν κάνεις το κρεβάτι μου. Καλημέρα. Νευριάσαμε λίγο, αλλά εντάξει. Ωραία. Όχι. Iron Golem. Όλα καλά. Όπα Καμίλα. Γεια σου Καμίλα. Τι είναι αυτό? Rabbit's foot. Το rabbit's foot τι το κάνω? Γεια σου. Όπα. Θα σε βάλω μια σέλα τώρα. Ό,τι μπορώ να κάνω. Δεν έχω leather. Όνας. Θα ανατιναχτεί το golem. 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 Εσύ creeper από πού ξεφύγεσαι? Άντε. Πήραμε λίγο gunpowder. Κάνω TNT. Σαν την action. Τι είναι ρε, ψηλέ. Είπα μόλις την Καμίλα ψηλέ, εντάξει. Λοιπόν. Άστο και αυτό στο inventory, το rabbit's foot, γιατί όχι. Έχω 10 ρωτά. Και δεν θα σταματήσει από ό,τι φαίνεται η Καμίλα. Ωραία, τι είπα? Ότι θα πάω απευθείας εκεί. Άργησα λίγο. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Και για να μην χάσω χρόνο, θα πάω με βάρκα. Να πάω και λίγο πιο γρήγορα. Και θα γυρίσω με βάρκα φυσικά. Μα άμα είχα φτάσει κάπου εκεί. Και που φαίνεται το βελάκι μου, δεν μπορώ να κάνω τώρα. Αλλά είχα φτάσει κάπου εκεί. Θυμάμαι ένα μικρό νησάκι που ήταν. Το κακό με αυτό το μέρος όμως είναι ότι δεν έχει πολλά friendly creatures. Δηλαδή μόνο κουνέλια έχει και τέτοια. Δεν βρίσκεις εύκολα κάτι να φας δηλαδή. Πάλι καλά που εγώ είχα ήδη τροφή. Από τα hay bales των villagers. Και αυτό θεωρητικά είναι cave. Θεωρητικά σαν cave. Και εδώ τώρα είναι unknown εδάφη. Δεν ξέρω καν που είμαι. Εγώ θα πρότεινα να θα γυρίσω το τέτοιο από που είναι. Okay, το χωριό είναι west. Περίπου. Καλά δεν λέω. Ναι, το χωριό είναι προς το west. Πάμε λίγο από έξω
στην εξωτερική μεριά. Ωραία. Πολύ πέτρα. Οκ, βλέπω coal. Οκ. Το απέναντι νησί είναι εδώ. Για περάσει νομίζω. Οκ. Τι είναι αυτό? Τι βλέπω εδώ? Οκ. Μοιάζει με Runeport, αλλά δεν είναι Runeport. Βασικά είναι Runeport, αλλά κάπως παράξενο. Δωρεάν display. Φέρει και τα golden nuggets, γιατί όχι. Gifted steel και 2 obsidian και flint. Ωραία. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνουμε τέτοια πόρτα. Thanks για το loot. Εντάξει, είναι στη μέση του... στη μέση του πουθενά, Wait, θα χρειαστώ βοήθεια για να... Οκ, το west είναι από εκεί. Ωραία. Θα χρειαστώ βοήθεια για να το βρω. Αυτό το μέρος. Αλλά εντάξει. Λοιπόν, γυρνάμε πίσω. Ευχαριστώ για το chestplate. Δεν είναι portal. Έχουμε και chestplate μαζί με τα leather pants που έχουμε και με ketchup binding. Οκ, πολύ ωραία. Λοιπόν, ένα σάκι εδώ στο άκυρο. Ωραία. Το κόλπο είδα. Ωραία, μια χαρά. Είπα και πριν, μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα κοράλια που... Όπα. Κράσω. Μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα κοράλια που έχει εδώ το μέρος. Και ναι. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Κάνα κρύβο της άλλας θα δούμε. Ναι, αυτό είναι το χωριό. Να φαίνεται. Και χάθηκα λίγο, αλλά ναι. Φτάσαμε... μια χαλαρή μέρα. Ψηλέψαμε στο χωριό μας. Ο Παρίκαλος... Αυτό το villager δεν μου αφήνει να το κάνω trade. Τζάβα παίζω. Συγγνώμη, δεν ξέρω τα πάντα. Εδώ, άντε. Άντε τώρα. Έφτιαξε τα γουρούνια. Πρέπει να με ευγνωμονείς. Πήγαν όλα. Θα βάλω μια βάρκα εδώ και να ζω. Οδηγάω μια βάρκα σε μια βιβλιοθήκη. Τι κάνω? Τη βάρκα. Ωραία. Πάμε. Σύντα κάκτους. Και αυτά. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Ωραία.
απολαύσετε λίγο τη μουσική του Minecraft πριν κλείσω. Και απλά το πόσο πανέμορφο είναι το Minecraft. Βάζω και το cinematic. Wait. Είναι λίγο παράξενο. Wait. Σαν ζαλίζομενος. Ένα λεπτό. Ωραία. Τώρα απολαύσω στο τέλος. Αυτά μετά κάθομαι και το βάζω για wallpaper. Αλλά για wallpaper έχω κάτι άλλο. Το Wembu. Τον Stable SMP. Συνεχίζουμε το cinematic. Βραδιάζει και τώρα κάνουν τα φώτα. Και αυτό πολύ ωραίο. Τέλος πάντων. Αυτά δεν θα σας αφήσω να πάτε λίγο. Να πάω κι εγώ λίγο να κουμπίσω γρασίδι. Δηλαδή, ναι, πρέπει. Αλλά στις εκδρομές έχω χαθεί από τον κόσμο. Πρέπει να πάω να κουμπίσω γρασίδι. Οπότε ναι, πάω για ύπνο. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!